Το βίντεο που ακολουθεί είναι βασισμένο στους αληθινούς όρους αγοράς και κατοχής εισιτηρίων των Ολυμπιακών Αγώνων. Έλα, πάρ' το λίγο αλλιώς, έλα, στάματα, ακίνητος ρε. Είσαι τρομοκράτης? Όχι κύριε, θα έλεγα ότι είμαι ακριβώς το αντίθετο πλέον γνώμοταγης πολίτης. Ψηλά τα χέρια, αυτό θα το κρίνουμε εμείς. Θα γίνει έλεγχος. Ξεφτονάς. Όπα, τι είναι αυτό που χτυπάει το μεταλλικό εδώ? Όπλο, χειροβοβίδα, μπασούκα, σάρμα, μάχης, λέγε ρίξε εδώ μέσα ρε. Τι άνθρωπε μου, τα ψηλά μου. Ψηλά τα χέρια ρε, που να μου πεις εμένα ψηλά. Λοιπόν, με αρχές κινήσεις, βγάλε αυτά που υποτίθεται ότι είναι ψηλά, να τα δω να τα ελέγξω. Σιγά σιγά. Συσσωρεύω. Αρχές κινήσεις. Ορίστε. Ψηλά τα χέρια. 8, 10, 20, 40. Καλά σε έκοψα εγώ ότι είσαι χουλικάνος. Θα τα πετούσες μέσα στο στάδιο. Λοιπόν, αυτά τα ψηλά κατάσχονται. Όχι, τι κατάσχονται, πιο ψηλά. Αυτά είναι 120 ευρώ. Αν τα μαζέψεις όλοι μαζί δεν είναι πλέον ψηλά, κύριε μου. Είναι χοντρά, ρε. Σκασμός ρε και ψηλά τα χέρια. Γιατί στο τέλος θα τους φας εσύ πολύ χοντρά. Μπορείτε να μου πείτε τουλάχιστον τι έχω κάνει? Δεν πρόλαβες να κάνεις, γιατί εγκαίρως ενήργησε η ελληνική αστυνομία και σε συλλάβαμε. Ποιο εγκαίρος, παιδιά, εγώ στο σούπερ μάρκετ. Σιγά τα χέρια είπαμε. Τι βγάζεις από εκεί? Στο σούπερ μάρκετ πήγαινα, ορίστε και ο κατάλογος με τα ψώνια μου. Κατάλογος, σούπερ μάρκετ, να ανησυχείς για να δω. Νερό, γάλα, μαϊντανό και ένα τέταρτο φέτα συνάδελφε. Φέτα! Κατσικίσια ή προβιά. Αυτό είναι το θέμα μου. Τι κάνεις ρε! Εσύ της μαγιάς στο μέσο! Θα σε σκοτώσουμε το μαγικό στο κεφάλι να του δώσουμε! Ήρεμα σου λέω, άσε θα το χειριστώ εγώ. Για σένα ρε! Ναι, χαλάρωσε. Ήρεμα. Και εσείς κύριε, σας παρακαλώ, θα σας κάνω μια ερώτηση. Θέλω να μου δώσετε μια ξεκάθαρη απάντηση. Εισιτήριο έχετε? Για πού, κύριε? Μα για τους Ολυμπιακούς Αγώνες φυσικά, ρε. Όχι, κύριε, δεν έχω αγοράσει εισιτήριο. Καλά το κατάλαβα, χαλάρωσε. Κατέβασε και τα χεράκια, μη φοβάσαι. Και άκουσε με προσεκτικά. Αυτό το καιρό απαγορεύεται να βγαίνεις εκτός σπιτιού. Γιατί? Γιατί το είπε ο κύριος Μπούς. Τι είπε ο κύριος Μπούς, μην αφήνετε τον κακοπέργο να πηγαίνει στο σούπερ μάρκετ? Ηρωνεύεσαι ρε. Κύριε, δεν ηρωνεύομαι, απλά μου έκανε εντύπωση. Απαγορεύεται να κυκλοφορεί κόσμος στην Αθήνα κατά τη διάρκεια των Ολυμπιακών Αγώνων για λόγους ασφαλείας. Ξεκάθαρα. Και τι θα κάνουμε δηλαδή, ρε παιδιά, θα καθόμαστε κλεισμένοι στα σπίτια μας? Ναι, φαντάζεστε τα σπίτια σας, εκτός κι αν έχετε εισιτήριο, οπότε θα μπορείτε να πηγαίνετε και στα γήπεδα. Εγώ δηλαδή που δεν έχω ούτε εισιτήριο, αλλά δεν έχω ούτε και τρόφιμα, τι θα κάνω, δηλαδή θα πεθάνω της πείνας? Δεν είναι άσχημη ιδέα. Μπράβο, να πεθάνετε από την πείνα, γιατί όχι? Εκτός αν αγοράσετε και εσείς ένα εισιτήριο, να έχετε να κυκλοφορείτε ανάμεσά μας. Δηλαδή, για να καταλάβω, αν αγοράσω εισιτήριο θα μπορώ και πάλι να κυκλοφορώ ελεύθερος? Ναι, βέβαια. Κομμάτια να γίνει, δηλαδή, αν είναι να ξαναγίνω ελεύθερος άνθρωπος. Μπράβο. Φοβερή επιλογή, το Ολυμπιακό πνεύμα, μπράβο. Μπράβο κύριε, πώς είπαμε και το όνομα Κακομοίρο. Λοιπόν, έχω ένα φοβερό εισιτήριο να σας δώσω που είναι και από τα φθηνά. Για έναν συναρπαστικότατο αγώνα Βάμπικτον. Εκείνο με το φτερό που χτυπάνε. Ορίστε, 300 ευρώ μόνο. 300 ευρώ! Η ελευθερία κοστίζει κύριε Κακομοίρο, που είπαμε. Κακομοίρο. Δώστε εδώ, θα μετρήσω εγώ, δεν πειράζει. Μπράβο κύριε Κακομοίρο, μπράβο κύριε Ολυμπιακέ κύριε Κακομοίρο. Καλά να περάσετε. Καλή επιτυχία στον αγώνα να έχετε. Κυρίως πού πας? Στο σούπερ μάρκετ. Δεν γίνεται, έλα πίσω, έλα από εδώ. Μα αφού έχω εισιτήριο τώρα. Έλα, γι' αυτό ακριβώς δεν γίνεται κύριε. Με το εισιτήριο που έχετε μπορείτε να πάτε μόνο από την άλλη πλευρά της πόλης. Έλα, το σούπερ μάρκετ είναι από εκείνη την πλευρά της πόλης. Δεν καταλαβαίνεις τι σου λέμε. Μπορείς να κυκλοφορείς ή από εκείνη τη μεριά της πόλης ή δεν μπορείς να πας πουθενά. Δηλαδή πρέπει να πηγαίνω μόνο όπου λέει το εισιτήριο. Επιτέλους το κατάλαβες ακριβώς. Τι τραβάμε ρε από αυτή την Ολυμπιάδα. Κοίτα ρε τον αχάριστο. Ρε εξαιτίας αυτής της Ολυμπιάδας ρε Αθήνα έχει γίνει πασίγνωστη στα πέρατα της Οικουμένης. Ναι, αλλά εγώ δεν μπορώ να πάω στο σούπερ μάρκετ. Ρε θα έχεις μια ολόκληρη ζωή να πας στο σούπερ μάρκετ ρε. Τώρα απλά μπορείς να κυκλοφορείς ή από εκείνη τη μεριά της πόλης ή να πας στο σπίτι σου. Θα πάω στο σπίτι. Να πας στο σπίτι σου, δημοκρατία έχουμε. Γεια σας. Πού πας? Έλα εδώ. Πού πας εσύ? Καλά ρε, τώρα δεν λέγαμε ότι το εισιτήριο που κρατάς στο ρημάδι το χέρι σου είναι για να κυκλοφορείς από εκείνη τη μεριά της πόλης. Άρα το σπίτι μου είναι εδώ κύριε. Το εισιτήριο αυτό είναι για την άλλη μεριά της πόλης. Σε αυτή εδώ τη μεριά της πόλης κυκλοφορούν τα εισιτήρια για το στίβο. Ναι, αλλά εγώ δεν έχω σπίτι από την άλλη πλευρά της πόλης. Έχω σπίτι μόνο εδώ. Κύριε, αυτό είναι δικό σας πρόβλημα. Δεν μας ενδιαφέρει εμάς. Και τι να κάνω τώρα εγώ δηλαδή ρε. Να αγοράσεις ένα σπίτι από την άλλη μεριά της πόλης που είναι και καλή επένδυση. Έχετε τρελαθεί μόνο που θα αγοράσω σπίτι από την άλλη πλευρά της πόλης. Πού να βρω λεφτά για δεύτερο σπίτι. Πώς κάνετε έτσι κύριε? Άμα τρέξετε τώρα, σε μισή ώρα κλείνουν οι τράπεζες. Τα στεγαστικά τα δίνουν για πλάκα πλέον. Έχετε τρελαθεί. Πολλά μας τα πες. Αυτό που σου λέω εγώ. Ή θα πας στο στάδιο ή αγοράζεις σπίτι. Τελείωσε.